είσαι πολλά χρόνια στον ΠΑΟΚ, αντιλαμβάνεσαι, καταλαβαίνει τι γίνεται στην ομάδα και γύρω από αυτήν. Θέλω να σε πάω λίγο πίσω, ένα μήνα περίπου, τέλος Αυγούστου, τελευταία εβδομάδα. Όλοι συζητούν ότι ο ΠΑΟΚ έπρεπε να πάρει φορ περιοχής και δεν πήρε. Εσύ τι σκεφτόσουν? Νομίζω ότι η δικιά μου σκέψη ήταν απόλυτα στον εαυτό μου και στην ομάδα. Ήξερα ότι και έβλεπα τον εαυτό μου ότι είμαι πολύ καλά. Είχα κάνει συζήτηση και με τη διοίκηση, με τον πρόεδρο πρώτα απ' όλα και μετά με τον προπονητή. Ήξερα ότι θα πάρω τις ευκαιρίες μου και από εκεί και πέρα δεν είναι δικιά μου δουλειά για να πω αν η ομάδα χρειάζεται center for ή όχι. Εγώ από εκεί και πέρα κάνω τη δουλειά μου και νομίζω ότι όταν πάρω τις ευκαιρίες μου θα είμαι έτοιμος. Ευθύνη εντός εισαγωγικών έτσι μεγαλύτερη ασφάλεια, η ασφάλεια εντός εισαγωγικών με προπονητή αν που σε ήξερε λίγο πριν. Κακά τα ψέματα, έχουμε συνεργαστεί με τον προπονητή και στη δεύτερη ομάδα. Το ξέρω και εγώ και με ξέρει και αυτός. Είναι πολύ σημαντικό για ένα παίχτη να ξέρει ο προπονητής τι ακριβώς μπορεί να προσφέρει ο παίχτης. Νομίζω ότι δεν θα το έλεγα ασφάλεια, απλά όπως είπα και πριν, ξέρει τις δυνατότητες μου και ξέρω εγώ ακριβώς τι ζητάει από μένα και τι ζητάει από την ομάδα. Ευθυνή, έκανε μια δήλωση ο Μπίσεμπερ, σε αυτές τις δηλώσεις που γίνονται πριν τα παιχνίδια στην ΟΒΑ, και είπε ότι θα πρέπει να κάνουμε, είμαστε όλοι υπομονετικοί με τον Ευθύνη, είναι καλός παίκτης, ίσως να μην πάρει χρόνο πολύ άμεσα, αλλά θα πάρει τις ευκαιρίες του και θα πρέπει να γίνει και καλύτερος και μπορεί να γίνει καλύτερος. Εσύ αισθάνεσαι ότι μετά τα γκολ που έτυχε στην Τρίπολη πρέπει άμεσα να έρθει περισσότερο χρόνο συμμετοχής, βαδίζεις τον ίδιο δρόμο που είχες μέχρι σήμερα, έχει αλλάξει δηλαδή το σκεπτικό σου? Θα πω ότι συμφωνώ μαζί του με τις δηλώσεις που έκανε. Νομίζω ότι για μένα έκανα αυτό που έπρεπε να κάνω. Όταν μου δόθηκε ευκαιρία προσπάθησα και να δώσω ό,τι καλύτερο μπορώ. Είμαι πολύ χαρούμενος για τα γκολ. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι είμαι πολύ μικρός ακόμα για να κοιτάξω αυτά που λες. Ξέρω ότι βρίσκομαι σε μια μεγάλη ομάδα, έχουμε μεγάλο ρόστερ, πολλούς ποιοτικούς παίχτες. Εγώ θα συνεχίσω τη δουλειά που κάνω και όσο χρόνο περισσότερο πάρω, τόσο καλύτερο για μένα για να δείξω τις δυνατότητες μου. Ευθύνη, μετά το τέλος της συνέντευξης τύπου, ο προπονητής, αν θέλεις, εξέφρασε μια κυκλία για το γεγονός ότι δεν ερωτήθηκε για σένα. Είπε χαρακτηριστικά ότι περίμενα να ρωτήσει την καθήκον του Λουλ. Προφανώς και ήθελε να σε αποθεώσει δημόσια, να σε ανεβάσει ενδεχομένως. Επειδή εμείς δεν είχαμε αυτή την ευκαιρία, θέλεις να μας πεις τι ακριβώς σου είπε ή πώς ο ίδιος, τι είπατε μάλλον με τη βία? Μετά το μάτς μου έδωσε πολλά συγχαρητήρια. Δεν είχαμε καμία ιδιαίτερη μεγάλη συζήτηση γιατί ξέρει τι ακριβώς μπορώ να δώσω και ξέρω και εγώ τι ακριβώς μπορώ να κάνω. Νομίζω ότι ήταν ένα παιχνίδι όπως τα άλλα. Αγωνίστηκα για βασικός και για 90 λεπτά, έκανα αυτό που έπρεπε. Και από εκεί και πέρα βλέπουμε τα επόμενα μάτς και αρχίζει γενομένες από το επόμενο, το αυριανό. Νομίζω ότι δεν πρέπει να μείνουμε σε αυτό και δεν πρέπει να μείνουμε σε αυτό. Έχουμε μεγάλη συνέχεια. Άλλωστε είναι τα πρώτα μάτς σεζόν. Ναι. Ο ξάδερφός που κάνει την προπονήση μαζί, ο Χοίδης, ο Χριστόφορος που είναι πρωταθλητής τύπου, είπε ότι για εσάς ποδοσφαιρικά μπορεί το πρώτο που παίρνει το βραβείο να είναι καλύτερο. Για μένα είναι πιο δύσκολο το πρώτο που έβαλε. Συμφωνείς με αυτή την άποψη, ότι σωματικά έχει μεγαλύτερη δυσκολία γιατί ίσως σε βρήκε ανάποδα στην κίνηση, ας πούμε? Κοιτάξτε, το δεύτερο γκολ ήταν εντυπωσιακό, μπορώ να πω. Αλλά και το πρώτο έχει μια δυσκολία, γιατί το σώμα μου δεν κοιτούσε πάνω στην μπάλα, θα έλεγα. Συζήτησα και μαζί του αυτά που είπες. Νομίζω ότι κάθε γκολ είναι σημαντικό για τον επιθετικό και όταν μπαίνει μπάλα στα δίχτυα είναι πολύ σημαντικό, ειδικά για εμάς τους επιθετικούς και για την ψυχολογία μας. Νομίζω ότι όλα και τα δύο γκολ ήταν σημαντικά για μένα. Δεν θα κρατήσω κάποιος καλύτερο.